απ' όλα πιστεύουμε ότι ο κόσμος πρέπει να αλλάξει. Το 1915, στο Detroit του Μίσιγκαν εμφανίζεται για πρώτη φορά το σήμα STOP. Ο Χάρι Πάτς ήταν στα χαρακόμματα του Πάσεντάλε 92 χρόνια πριν. Για 6 μήνες μέσα στη λάσπη, εκεί που επιζούν μόνο οι Αρουραίοι. Τελευταίος επιζών του Μεγάλου Πολέμου, ο Χάρι Πάτς πέθανε φέτος. Μερικοί έπεσαν προπάτρια. Non dulce, non et decor. Βούτυξαν ως τα μάτια μέσα στην κόλαση, πιστεύοντας στα ψέματα των γέρων, ύστερα δυσπιστώντας. Επέστρεψαν στην πατρίδα, επέστρεψαν σε ένα ψέμα. Πεθαίνει, ταριχεύεται, γίνεται αξιοθέατο. Swing! Η Αμερική παίζει και χορεύει swing! Χορεύονται με δύο! Ενώ οι εκατοντάδες παιδιά τους στέλνουν γράμματα παρακαλώντας για ένα παλτό ή ένα ζευγάρι παπούτσια. Τρελοί αυτοκολλούν το 1930. Ο μισινότυπος πουλήθηκε. Ολοπάχη τον αγόρασε, ολοπάχη. Οι αμαρτίες μου. Και εσύ παππού δεν έκανες τίποτα. Έπαιζες μπιλιάρδο. Δεν είναι ο παππούς. Ένας γράδος. Να μας γράφετε από τον πόλεμο. Ελάτε πίσω ζωντανός. Σας αγαπώ. Χίτλερ. Βγήκε μετά από δημοκρατικές εκλογές στη Γερμανία. At the home of Justice Dinenberg, history's Η δεκαετία του 50, η δεκαετία του Elvis, του Rock and Roll, του James Dean, του John Cage, του Τέλφου του νερού, του Φύλακα στη Σίκανα, της Εβίτα Μαρών, της Πόμπας Συντρογόνου, η Ελένη. Η αγγλοσαξονική κουλτούρα θα κατακτήσει ολόκληρο τον κόσμο. Κάποιοι μιλάζουν για ισοπαίδωση, για απώλεια της εθνικής ταυτότητας. Κάποιοι πιο ψύχρεμοι αναγνωρίζουν απλώς το γεγονός ότι ανέκαθεν στην ιστορία η αυτοκρατορία επέβαλε πάντα το στίγμα. Τι συνέβη στα 50's? Τίποτα δεν συνέβη στα 50's. Τίποτα δεν συνέβη στα 50's. Όλα συμβαίνουν στα 60's. Βέβαια! Εσείς λοιπόν θα αποφασίσετε. Είστε υπέρ της Επανάστασης? Αν ναι, πώς θα την κάνετε? Με ποιους θα την κάνετε? Ξέρω εδώ. Ένα μήνα μετά το Μάιο του 1968, ο Ντεγκόλ επανεκλέγεται με ποσοστό 64%. 1975, January 29th, the terrorist group whether underground bombs the US State Department main office in Washington, D.C. Ερχόμαστε στις βασές. Of a free society. Το τείχος θα υπάρχει και σε 50 και σε 100 χρόνια. Είναι απαραίτητο για να προφυλάξουμε τη δημοκρατία μας